διαφορά. Η μία από την άλλη, πάρα πολύ διαφορετικές, τελείως διαφορετικές, κολλητές, πάρα πολύ δεμένες. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Μεγαλώσαμε στο ίδιο σπίτι με τους ίδιους γονείς, άλλα παιδιά. Είχατε διαφορά? Διαφορά σε ηλικία? Είχαμε ακριβώς 17 μήνες, αλλά η Ιωάννα κέρδισε χρονιά, ήταν και το έξυπνος παρέας. Δηλαδή, το παρατσούκλι της ήταν Σοκράτης, όταν ήταν μικρή, και το παρατσούκλι το δικό μου ήταν Μπόμπος. Δεν ξέρω αυτό άμα τα ξεκίνησε όλα. Είχαμε διαφορετικά παρατσούκλια. Είχε κερδίσει χρονιά. Ουσιαστικά ήταν 2 χρόνια μαθητικά παραπάνω από μένα, 1 χρόνο. Το 78 Ιωάννα, το 79 εγώ. Άρα, ουσιαστικά ήσασταν 2 πολύ δεμένα κορίτσια. Πολύ. Πάρα πολύ. Όταν συμβαίνει το μοιραίο. Δηλαδή, αυτό που συμβαίνει και θα τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ποια είναι η πρώτη σου αντίδραση? Έπαιρνα συνέχεια τηλέφωνο, γιατί τότε έκανα την πτυχιακή μου. Ήμουνα στο πτυχίο, στη Σκωτία, σπούδαζα. Και η τηλεφωνική μας επικοινωνία ήταν συνεχής με την Ιωάννα για 3-4 ώρες. Ήταν ο εφιάλτης στον μπαμπά, το λογαριασμό του τηλεφώνου. Κάποια στιγμή δεν τη βρίσκω 1, δεν τη βρίσκω 2. Ρωτάω τον μπαμπά μου και φυσικά για να με προστατέψει μου λέει: έχει ένα πόνο στην κοιλιά, έχει την κοιλίτσα της. Μπήκαμε λίγο στο νοσοκομείο. Το μάθα πάρα πολύ άγαρμα. Με πήρε ένας φίλος από Θεσσαλονίκη για να κάνει το καλό και μου το αποκάλυψε τηλεφωνικά, ενώ εγώ ήμουνα και σπούδαζα στο εξωτερικό. Αμέσως προσπάθησα να έρθω σε επαφή με τον Ευαγγελισμό. Μου το είπαν ότι ήταν εκεί στην εντατική, αλλά δυστυχώς δεν δίνουν πληροφορίες. Όπου ο φίλος τι σου αποκαλύπτει? Μου λέει: έχεις μάθει τι έχει γίνει με την αδερφή σου? Λέω: τι έχει την κοιλιά της. Κάτι την έπιασε εκεί πέρα τα στομαχικά της και είναι στο νοσοκομείο. Μια χαρά θα γίνει. Λέω: σε 3 μέρες θα βγει. Εσύ που το ξέρεις? Και μου λέει: τι λες, κοπέλα μου, η αδερφή σου μπορεί να πεθάνει. Είναι στο. Και δεν θα ξαναπερπατήσει ποτέ. Είναι παράλληλη από το λαιμό και κάτω. Α, πάω το. Πέφτει το ακουστικό, ένα τηλέφωνο οργής στους γονείς, γιατί δεν μου το λέτε, κλείνει και εκεί το τηλέφωνο απότομα από μένα και μετά προσπάθησα να έρθω σε επαφή με το νοσοκομείο, μην ξέροντας ότι δεν δίνουν πληροφορίες όταν ο άλλος είναι στην εντατική. Mm. Δεν δίνουν καμία πληροφορία. Θυμάμαι, η πρώτη μου, ήμουν σε τηλεφωνικό θάλαμο, δεν υπήρχαν κινητά. Και έβαζα τα κέρματα και τους έλεγα: πείτε μου μόνο αν ζει. Αν ζει, θα ζήσει. Και μου λένε: δεν μπορούμε να ξέρουμε. Αυτό είναι που θυμάμαι. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν θα ζήσει. Προς το παρόν είναι στην εντατική. Εκεί ήτανε. Και μετά κατέβηκα, πήρα το πρώτο αεροπλάνο και κατέβηκα. Εσύ κατεβαίνεις αμέσως, αμέσως όταν το μαθαίνεις? Αμέσως, την ίδια μέρα. Παίρνω τον μπαμπά μου και φυσικά ο μπαμπάς μου ήταν. Μου λένε: κουκλή μου, θα με πήρε ο μπαμπάς από το. Έχω και μια αρρώστια. Τον μπαμπά μου. Με πήρε από το και με πήγε κατευθείαν. Στην εντατική. Πώς ήθελες να το μάθεις? Δεν ξέρω, ίσως δεν ήθελα να το μάθω από τους γονείς μου. Γιατί δεν ήθελα να τους ακούσω και στεναχωρημένους. Νομίζω ότι ο άσχετος ήταν καλύτερα. Δεν ξέρω δηλαδή αν θα μπορούσα μαζί με τον μπαμπά μου ή με τη μαμά μου που είμαστε τόσο δεμένοι να τους ακούσω να μου το ανακοινώνουν αυτό. Ή κατά τύχη, γιατί είναι και πάρα πολύ δύσκολο όταν έχεις 2 παιδιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα γονιό να μεταφέρεις αυτή την είδηση. Οπότε ίσως τους, ο καλοθελητής, ίσως τους έσωσε και από αυτό το βάρος. Όταν έρχεσαι στην Αθήνα, όταν έρχεσαι στην Αθήνα, έτσι, όχι στην Καλαμάτα. Στην Αθήνα, και στον Ευαγγελισμό. Στον Ευαγγελισμό. Και ποια οι γονείς σου σου περιγράφουν τι ακριβώς συνέβη? Θυμάμαι ότι τους λέω πως έγινε. Μου είπαν ότι μπήκε στο ταξί και ότι τράκαρε ο ταξιτζής. Δεν μου δώσαν λεπτομέρειες. Δεν με ενδιέφεραν και λεπτομέρειες. Mm. Το μόνο που με ενδιέφερε ήταν αν θα ζήσει η Ιωάννα και αν θα γίνει καλά και τίποτε άλλο. Και εκεί είναι το περίεργο, γιατί ο μπαμπάς μου, επειδή είναι χειρουργός και είναι ορθοπαιδικός, ήξερα από την αρχή ότι δεν, επειδή οι γιατροί είναι και αυτό, δεν ελπίζουν, δεν έχουν αυτό. Η μαμά μου πίστευε στο θαύμα, ότι θα γίνει το θαύμα
και η αδερφούλα σου ποτέ δεν ξέρεις και μπορεί να γίνει το θαύμα και ο Θεός είναι μεγάλος. Ο παπάς ως επιστήμονας και ως ορθολογιστής και ως πάνω στο αντικείμενό του γνώριζε από την αρχή ότι δεν υπάρχει επιστροφή. Αλλά το χειρίστηκε. Εσύ που πίστευες. Το μπαμπά μου. Τον μπαμπά πίστευες, Ναι. Τον μπαμπά μου. Γιατί ήξερε ότι αν σπάσει ο νοτιαίος μυελός, αν κοπεί ο νοτιαίος μυελός. Γιατί το ατύχημα ήταν στον Αφιένα. Ήταν στον Αφιένα και αυτό πρέπει να το πούμε, γιατί η Ιωάννα έπαιζε με το κινητό της. Έτσι. Έγραφε μήνυμα στο κινητό της εκείνη τη στιγμή. Και ο Αφιένας ήταν χαλαρός. Δεν κοιτούσε μπροστά. Ναι. Και είναι κάτι που λέω πάντα στην κόρη μου, παρόλο που δεν έχει γνωρίσει την αδερφή μου. Mm. Θυμάσαι τι έπαθε η θεία Ιωάννα. Μην παίζεις με το iPad. Μην διαβάζεις. Μην χτενίζεις την κούκλα σου. Γιατί εκείνη τη στιγμή ο Αφιένας σου είναι χαλαρός. Οπότε στο απλό φρενάρισμα, γιατί δεν έγινε κανένα τροκάρισμα που να δικαιολογεί, υπήρχε αυτή η κόντρα. Δεν κάνει ποτέ πίσω. Είτε να παίζουμε με κινητά, είτε να γράφουμε μηνύματα. Δεν θέλω φίλους μου βλέπω, ας πούμε, και τους τραβάω τα χέρια. Δηλαδή, έχω το ψυχολογικό αυτό. Και να υπάρχουν μαξιλαράκια πίσω, δηλαδή να κουμπάει σε μαξιλαράκι. Δηλαδή, δεν ήταν ένα ατύχημα πολύ σοβαρό, αυτοκινητιστικό. Ήταν ένα απότομο φρενάρισμα πάνω σε μια νησίδα. Και ήταν επιβάτης καθόταν στο πίσω κάθισμα. Κανείς δεν χτύπησε. Ήταν κι άλλοι μέσα στο ταξί. Κανείς δεν έπαθε τίποτα. Η Ιωάννα χωρίς μόλοπες, χωρίς κακώσεις, έσπασε ο νοτιάς μυελός. Είναι αυτό. Αυτή η στιγμή, πόσο έχει αλλάξει τη ζωή σου από εκεί και πέρα? Τα πάντα. Όλα. Από τον τρόπο που μιλάω, που έχω νεύρο. Είμαι στην τζίτα συνέχεια, δεν ξέρεις αυτό. Είμαι συνέχεια στην τζίτα. Δεν θέλω να ηρεμήσω. Βλέπω ήρεμο άνθρωπο και τσατίζομαι. Πάρα πολύ με τους ήρεμους ανθρώπους. Δηλαδή κάθονται και ήρεμοι και χαλαρώνουν. Θέλω να πω να τους ταρακουνήσω. Πάρα πολύ. Τους ταρακουνάς για τη ζωή που πρέπει να ζήσουν, ουσιαστικά. Όχι. Για να κινήσουν τα χέρια τους και τα πόδια τους. Με κνευρίζουν οι νοθροί. Πια. Οι ήρεμοι.